πάμε σε μια περίεργη επιχείρηση που γίνεται στο Θερμαϊκό. Ναι. Να μας βοηθήσει ο Παύλος Σαρόγλου σε αυτό. Δεν έχει ξαναγίνει. Οπα. Ναι, νάτος, ο Παύλος είναι με πατίνια, τα οποία μόλις τα βγάλανε. Παύλε, καλημέρα. Καλημέρα, φρέσκα. Είναι φρέσκα. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Ναι, αυτά είναι σπαρταράνια, τα πατίνια, τα οποία τα έχουμε βγάλει. Σπαρταρά δεν θα πει τίποτα. Δείτε, εδώ πέρα έχουμε και το αγκίστρι. Έλα και το αγκίστρι. Κάποιοι προσπάθησαν βέβαια να τα ψαρέψουν εδώ από το Θερμαϊκό κόλπο, αλλά ανεπιτυχώς. Οπότε επιστρατεύτηκε ο Δήμος Θεσσαλονίκης για να μπορέσει να τα ανασύρει εδώ από τον Θερμαϊκό κόλπο. Είναι μια πρωτοβουλία του Δήμου Θεσσαλονίκης. Έχει έρθει από νωρίς το πρωί εδώ η ομάδα επέμβασης. Έχουν ξεκινήσει από την αρχή του λιμανιού και θα πάνε τώρα κατά μήκος όλης της παραλιακής λεωφόρου μέχρι και τον Λευκό Πύργο. Και τώρα θα σας δείξουμε, είναι και ο αντιδήμαρχος κιόλας εδώ πέρα, ο κύριος Σοκράτης Δημητριάδης, ο οποίος κι αυτός συμβάλλει στην ανάσυρση εδώ τα πατίνια. Για να δούμε λίγο. Κύριε Δημητριάδη, καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Τι έγινε, καλαμένα το ψαρί. Ψαριά, φρέσκο, έτοιμο. Μελανούρι. Πόσα μέχρι στιγμής έχετε βγάλει εδώ? Έχουμε βγάλει γύρω στα 20-25. Δυστυχώς κάποιοι προφανώς το έχουν δει μόδα, ενώ είναι μια χαζομάρα. Γιατί δεν καταλαβαίνουν προφανώς την οικολογική καταστροφή που επιτελούν εκείνη τη στιγμή όταν πετούν ένα πατίνι μέσα. Έχουν μπαταρίες αυτά, έτσι. Έχουν μπαταρία. Είναι το χειρότερο είναι. Το χειρότερο από όλο είναι η μπαταρία. Θεωρώ ότι θα βγάλουμε σήμερα τα περισσότερα αυτά που φαίνονται. Ήδη έχω έρθει σε επικοινωνία με τις εταιρείες και μία εκ των οποίων μου είπε ότι θα φέρει και δίτες προκειμένου να βγάλουμε και αυτά τα οποία είναι σε βαθύτερα. Πιο βαθιά, τα οποία δεν φαίνονται κιόλα. Εδώ τώρα πώς υπολογίζετε να βγάλετε από την άκρη της παραλίας? Φανταστείτε στο 1 τρίτο ουσιαστικά της παλιάς παραλίας, όχι το σύνολο της παραλίας, έχουμε βγάλει γύρω στα 20-25. Θεωρώ ότι είναι πολύ παραπάνω από 40. Άρα καμιά 100. Και ελπίζω να τα βγάλουμε όλα, γιατί καταλαβαίνετε την μπαταρία είναι ότι, όπως είπαμε, ότι χειρότερο. Είναι ότι χειρότερο, πράγματι. Ναι, και είναι κάτι, είναι μια κίνηση ανεπίτρεπτη τώρα, ας πούμε, να έρχονται εδώ κυρίως νεαρά άτομα, οποία παίρνουν και πετάνε τα πατίνια μέσα. Ακριβώς. Τώρα το βλέπουν σαν αστείο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι χαρά μπορεί να βρει κάποιος να πετάξει ένα πατίνι μέσα στη θάλασσα. Είναι τραγικό. Προφανώς είναι έλλειψη παιδείας. Εγώ αυτό έχω να πω. Προφανώς είναι έλλειψη παιδείας. Εδώ να τα βγάλουμε. Ελπίζω να σταματήσει αυτό το φαινόμενο. Ναι. Θα κάνουμε συχνές δράσεις τέτοιες, ναι, τουλάχιστον ένα μήνα, προκειμένου να αποφύγουμε την οξύδωση των μπαταριών. Μάλιστα. Ωραία. Οπότε συνεχίζουμε. Τι θα συνεχίζουμε. Καλή ψαριά. Να δούμε σε ποιο νούμερο θα σταματήσετε, Παύλο. Καλή κάτω. Καλή ψαριά. Να δούμε πού θα σταματήσουμε, έτσι ακριβώς. Καλημέρα. Χρόνια πολλά, Γιάννη, και όλα. Σε έχασα. Ευχαριστώ, Παύλο μου, να σε καλά. Μην αρχίσουν και εδώ τίποτα και να αρχίσουν να πετάνε τίποτα στην τριβάνια. Στα συντριβάνια. Ξέρω και εγώ. Στα συντριβάνια, κανεί δεν το πιάνει μόνο τώρα και εσύ. Τι δουλειά θα κάνουμε.